Ευχαριστώ. Σήμερα, με πλειοψηφική απόφαση της Επιτροπής Παιδείας, έχει δρομολογηθεί προς την Ολομέλεια η ανατροπή της προηγούμενης απόφασης της Βουλής για το ενωτικό δημοψήφισμα. Ο μόνος ο οποίος μπορεί να είναι ευχαριστημένος από αυτήν την πρόθεση των κομμάτων ΑΚΕΛ και ΡΙΣΗ για να ανατρέψουν την απόφαση της Βουλής για το ενωτικό δημοψήφισμα είναι βέβαια ο κύριος Αρκίντζη. Οι δικαιολογίες οι οποίες επιστρατεύτηκαν από τα δύο κόμματα για να στηρίξουν την πρόθεσή τους για αλλαγή της συγκεκριμένης απόφασης είναι φτηνές και τους εκθέτουν και ιδιαίτερα δεν μπορούν αυτές οι δικαιολογίες να κρύψουν ότι η προσπάθειά τους συμμορφώνεται πλήρως με τις υποδείξεις του κυρίου Αρκίντζη. Η υπερψήφιση της συγκεκριμένης πρότασης νόμου του Δημοκρατικού Συναγερμού, να το θυμούνται, θα αποτελέσει έναν κακό προηγούμενο και θα δώσει το δικαίωμα στην τουρκική πλευρά από εδώ και πέρα να παρεμβαίνει, να αμφισβητεί και να αλλάζει αποφάσεις της Βουλής της Κυπριακής Δημοκρατίας. Εμείς αμφισβητούμε τη συνταγματικότητα της συγκεκριμένης πρότασης, η οποία προβλέπει εκχώρηση αρμοδιοτήτων που έχει σήμερα η Βουλή προς τον Υπουργό Παιδείας και θα δώσουμε συνέχεια σε αυτό το θέμα, σε συνταγματικό πλέον επίπεδο. Έχουμε ήδη ζητήσει από τον Πρόεδρο της Επιτροπής Παιδείας να μην σταλεί σήμερα στην Ολομέλεια, αλλά να επαναληφθεί η συνεδρία την ερχόμενη εβδομάδα στην παρουσία του Γενικού Εισαγγελέα, ο οποίος θα μπορούσε να γνωματεύσει για τη συνταγματικότητα ή όχι της συγκεκριμένης πρότασης. Δυστυχώς δεν έγινε αποδεκτή αυτή η εισήγησή μας και πλέον με τη βοήθεια νομικών θα ανακοινήσουμε το θέμα της συνταγματικότητας της συγκεκριμένης πρότασης, υποχρεώνοντας, αν δεν υπάρχει αυτόβουλη πρόθεση να προχωρήσει ο ίδιος στην εξέταση της συνταγματικότητας αυτής της πρότασης, υποχρεώνοντας το Γενικό Εισαγγελέα, έστω και αν πλέον ψηφιστεί από την Ολομέλεια, να γνωματεύσει επί της συνταγματικότητας πλέον του νόμου. Ευχαριστώ.